Πες γεια. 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 Ναι. Ωραία, ξεκινάμε. Ωραία, μάζεψε εσύ ξύλο. Εσύ ψάξε για κανένα village, μπας και έχει. Τώρα είναι δύσκολο να βρούμε village γιατί έχει και χιόνια. Πέσαμε σε κακό biome. Αλλά ψάξε γιατί μπορεί να έχει. Δεν ξέρω. Να υπενθυμίσουμε 15 λεπτά βίντεο. Μπορεί σήμερα να βγει λίγο 20. Μπορεί σήμερα να βγει περισσότερα. Βασικά όχι σήμερα. Μπορεί να βγει στα τελευταία βίντεο λίγο περισσότερα. Ναι, γιατί. Θα είναι σειρά. Λογικά κάπου στα 20. 15 επεισόδια. Αφήστε, μπαίνω λίγο αφουκού εγώ πάνω, αφήσω τον Έκτορα να παίζει. Ξανά θα. Ωραία, συνεχίζουμε. Παιδιά, άμα μπερδευτώ και πω καμιά φορά Γιώργο, απλά θα θέλω να του πω κάτι. Ναι, ότι να είναι βλακία τώρα, αλλά ναι. Απλά είναι εγχωμένος γιατί είναι πρώτο βίντεο. Όχι και πρώτο. Είναι τέταρτο. Δεν είναι καθημερινό βίντεο, δηλαδή δεν είμαι κάθε φορά. Ναι, είναι. Γιώργο, έλα σε κάτι πάγους άμα βρεις, να βρεθούμε πάλι. Κάτσε να βρω λίγο πέτρες. Έχουμε χαθεί ρε. Φτιάξεις και για μένα, ξέχασες. Όχι. Εσύ δεν θα φτιάξεις για σένα. Όχι, εγώ θα κάνω πατινάζ. Πήγαμε για πρόσφατα για πατινάζ. Όχι μαζί, αλλά πήγαμε και δύο. Μαζί πήγα. Στο μόλ. Δεν πήγα, δεν είναι θέμα μαζί. Εγώ πήγα. Ναι. Ξέχασα. Γενικά, τώρα κάνω πατινάζ. Θα βγει και IRL κανάλι, απλά πρέπει να προωθήσουμε λίγο το τέτοιο μας κάνει. Το τέτοιο. Αυτό το κανάλι. Το main. Ναι, αυτό το κανάλι. Ναι, δεν ξέρω αγγλικά. Ωραία. Βρήκα ένα περίεργο δέντρο. Πού να το χτίσουμε τώρα το τέτοιο. Εγώ μαζεύω λίγα sugar cane. Αν πείτε μας και ιδέες, γράψτε σχόλια. Θέλω σχόλια πολλά. Σπαμάρετε το. Ποια λέξη να σπαμάρουμε. Minecraft. Ακριβώς αυτό να σπαμάρουμε. Δεν σε φτιάχνει για σένα. Έξω καλά. Για τα παιδιά εγώ μιλάω. Τρυπαλόψη. Ωραία. Μείναμε μουγγί. Μουγγί. Χρειαζόμαστε και φαγητό, πείνασα. Αφού τρέχεις από την Αθήνα μέχρι την Καλαμάτα. Μήπως τρέχω και από τη Θεσσαλονίκη μέχρι την Αθήνα. Σάρθεις! Ξέρω εγώ Κρυσκόγιας από τη Θεσσαλονίκη μέχρι Αθήνα. Πού είσαι? Σε πάγο. Χιόνια είναι, ξέρετε, δεν υπάρχει μόνο ένας πάγος. Ναι, εκεί είμαι, ακριβώς εκεί που... Βρήκα πρόβατα. Σάβα, άμα βρεις και σούγκαρ και... Πού είσαι? Βρήκα. Ωραία. Το ξέρω γιατί το είδα πως. Ανάση. Γεια σου. Περίμενε με ρε! Τώρα πρέπει να... Α, φωτιά. Περίμενε με. Έχει πυρκαγιά εδώ πέρα. Άντε. Περίπου. Ω. Έλα εδώ. Σάβα. Δεν έφτιαξα σπαθί για σένα. Έχεις φαγητό. Πεινάω. Πάρε αυτά τώρα. Έλα εδώ. Εδώ είναι. Πούσεις. 1, 2. Ωραία. Σου φτάνουν. Γιατί λέω σου. Ωραία. Πρέπει να μιλάμε ρε παπώ. Τι σου να σου λέω. Ρονάλντο η Μέση. Ναι, αυτό. Τι είστε. Είναι η Μάρια Εμπαπέ. Ένα από τα 4 πείτε. Γιατί μετά θα υπερβάλλουν. Ποτέ. Έκτορα, έλα εδώ. Ωραία. Πάμε να ανεβούμε σε κανένα βουνό. Περίμενε με. Όσο πιο ψηλά. Τόσο καλύτερα. Δεν ξέρω γιατί. Γιώργο, περίμενε με. Έμπλεξες μια σπηλιά. Αλλαγή έκανα. Πού είσαι? Κοίτα ψηλά. Όχι τόσο ψηλά. Αριστερά σου λέω. Ίσως δεν το βλέπετε εσείς. Δεν το βλέπετε εσείς στο τάμπλετ του. Αλλά
Είναι τυφλό το παιδί. Είσαι να πεις από το δέντρο, τι θέλεις να κάνω. Είναι τυφλό, δηλαδή δεν βλέπει ένα ολόκληρο όνομα. Σου να πεις από το δέντρο και έχει και μικρό όνομα. Τι θέλεις. Γιατί θέλει να λέγεται Τζόρτζα. Ναι, καλύτερο θα ήταν, θα μπορούσα να το δω πιο εύκολα. Πού είσαι πάλι. Α, σε βρήκα. Ψηλά τώρα έχω πάει. Περίμενε με τότε, αφού έχεις πάει. Ρε, σε είδα. Εντάξει, κατέβα. Σκατά. Τι πήγες να κάνει να με ρίξεις. Δεν είσαι ο Γιάννουμπα ή εγώ. Γενικά, εγώ θέλω να βγάζω κόμπλεξ, αλλά δεν μπορώ. Αυτό. Ευτυχώς. Δεν βοήθεια, Γιώργο, έπλεξε σε μία τρύπα. Σε ένα λάκκο. Τελείωνε. Δεν μπορώ να φύγω. Ωραία, έλα εδώ. Πού είσαι, δεν σε βλέπω. Την άλλη. Σε είδα. Γενικά ξέρει πολύ καλό παρκούρ το παιδί, δηλαδή. Δεν είμαι καλός παρκουρίστα. Ωραία, έλα τώρα. Δεν θα γίνω ποτέ ό,τι και ήθελα. Ούτε στο γυμναστήριό του θα πάω. Γιατί θέλει να πας στο γυμναστήριο του. Ναι, θα κάνω λίγη προπόνηση. Μπας και αποκτήσω καθόλου σώμα να σε φτάσω. Τετάρτη δημοτικού είμαστε, να ξέρετε, γι' αυτό δεν μπορούμε να βγάζουμε καθημερινά βίντεο. Αλλιώς θα ήμασταν όλη μέρα μαζί και θα βγάζουμε 20 λεπτό. Και δεν είμαστε και αδελφοί, φίλοι είμαστε. Ακριβώς. Αυτό ισχύει. Πού είσαι, ρε? Εγώ είμαι πάνω στην Αυγήντρου. Πρέπει να βρούμε λίγο να μην έχει χιόνια. Χρειαζόμαστε φαγητό, πεινάω. Κι εγώ, Γενικά αλλά. έχω 4 φαγητό. Κάτσε, νομίζω. Όχι, έχω στο άλλο. Πού πας, ρε? Μέσα από τα τέτοια. Μου κολλάει γενικά λοιπόν. Τώρα πρέπει να μαζέψουμε ξύλο να κατασκηνώσουμε εδώ πέρα γιατί. Έχω 10 κανονικά ξύλα. Φέρτα μου. Πάρτα. Και έχω και ένα δέντρο που τα βάζω να μεγαλώσει. Δεν μου τα έδωσες. Σου τα έδωσα πίσω σου. Ωραία, το φτιάχνω γρήγορα γιατί βραδιάζει. Ωραία, και εγώ. Εσύ καθάρισε. Μπορούμε να χτίσουμε εδώ πέρα. Ναι, χτίσε! Ωραία, για Αλλά αρχή. θα πεθάνουμε από τις πείνες, οπότε εγώ πάω να βρω φαγητό. Κάπου κοντά όμως βρες. Ωραία, πρέπει όμως να δω που θα φτιάξει το σπίτι. Εδώ. Εδώ, ωραία. Πρέπει να φτιάξουμε σόβελα. Ξεκινάμε τώρα. Επίσης, παιδιά, να πούμε ότι δεν μπορούμε να βάλουμε cheat. Να κάνουμε teleport. Ναι, γιατί μην νομίζετε ότι δεν το ξέρουμε. Φυσικά ο ένας δεν το ξέρει από τους δύο. Βρήκε ο γουρούνι και λέει ναι. Φαγητό, πεινάω. Θα στο φάω. Μπριζολίτσες, πεινάω, έχω 3 φαγητό. Και εσύ, κι άλλο. Γιατί δεν το φέρεις να το μαγειρέψουμε. Γιατί έχω 3 φαγητό και πεινάω. Δεν έχεις 3 φαγητό είχα. Είχες. Σά. Πάλι πάω. Στο έλα εδώ. Πάλι στο ίδιο μέρος είμαστε. Πού είμαστε. Όχι, είναι άλλος. Ναι, τώρα σε αυτή τη στιγμή είναι σε πολύ δύσκολο μέρος. Πεινάω. Τι πεινάς πάλι. Χελόμπαλες. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό, Τελείωνε τώρα. Χελόμπαλες. Χελόμπαλες. Έλα, τώρα τελείωνε. Βοήθα. Εγώ πάω να ψάξω γουρούνια. Φέρε. Πάω να ψάξω, αλλά άμα χαθώ δεν σου φταίω. Μα δεν σου πω εγώ να πας. Ωραία, τι να κάνω. Πήγαινε βρες κόουλ. Νομίζω ότι μπορώ. Ναι. Γύρω να πεις τώρα. Μου κόλλησε. Κοίτα τον ουρανό, κοίτα τον ουρανό. Γαβ, βρήκα ένα λύκο. Γαβ. Φτιάξτε το σπίτι. Η μία μεριά είναι καλυμμένη. Φτιάξτε. Κάνω άκρη. Θα πεθάνω. Πέθανε. Βοήθεια. Καλύτερα. Είμαι εκτός του σπιτιού. Είσαι
μέσα στο σπίτι. Όλα δεν έχουμε φαγητό. Ωραία, θα φτιάξω ζάχαρη. Ζάχαρη. Όσοι βλέπετε Γιαννούμπα θα το ξέρετε αυτό το ζάχαρη. Ναι, είμαι λίγο περίεργος από ό,τι φαίνεται. Με τη ζάχαρη μπορείς να φτιάξεις κάτι. Αράχνη. Αυτό μπορεί να ανέβει όμως. Έτσι. Θα δω εγώ που είναι αράχνη. Φέρε μου ένα ξύλο. Ωραία, άστο. Αυτό θα το... Θα είμαι εγώ και θα κοιτάω. Φέρε μου ένα ξύλο. Ένα πλάνο. Φέρε μου ένα τέτοιο. Δεν κοιτάτε το τελικό. Δύο. Και ένα εδώ. Ωραία. Και εγώ κοιτάω και σου λέω τι βλέπω. Επειδή θέλω να βρούμε λίγο content τώρα. Zombie Villager, αλλά κάπου κοντά. Άρα έχει village, παιδιά. 70% έχει village. Αχα. Ζάλισα λίγο. Είναι ακριβώς απ' έξω. Έχω κάτι χιονόμπαλες. Τις ρίξω. Πάρει χιονόμπαλες. Έλα. Δεν σε φοβάμαι. Έλα. Μπαμ, δεν σε φοβάμαι ρε. Δεν σε φοβάμαι. Κάτσε πώς με μπες και μετά το φοβάσαι. Δεν φοβάμαι τίποτα. Κι άλλος. Σίγουρα έχει village. Ναι, τώρα σίγουρα έχει village. Γιατί ήρθανε δύο, δεν ήρθε. Ρε Γιώργο, αυτό εδώ με το σπάσεις. Να κάνω parkour και λίγο. Πού είσαι ρε. Αυτός είναι και χωρικός. Εσύ πρόσεχε να μην έρθει καμιά ράχνη πίσω μου. Κι άλλο τρία. Σίγουρα έχει ζόμπι. Α, εγώ το πήρα. Μπορεί να βγει 20 λεπτά αυτό το βίντεο. Σίγουρα βασικά, όχι μπορεί. Ρε Γιώργο, μην τα σπάς. Δεν θα μπορώ να ανέβω. Κάτσε. Ωραία, έφτιαξε τη σκάλα μου. Σταμάτα να σπάς. Πρέπει να σπάω. Κρύπε. Μπες μέσα. Είναι ακριβώς απ' έξω. Είναι απ' έξω. Πρέπει να βρούμε... Βρήκα και σκέλετο. Εντάξει ρε. Είμαι μισή ζωή, φέρε μου φαγητό. Δεν έχω. Θα πεθάνω. Πρέπει να περιμένεις λίγο να φτιάξω... Δύο χρειάζομαι, δύο τέτοια του προβάτου που έχει. Wait. Βιζόλες, έχω μισή ζωή, μπρο. Wait. Είμαι Άγγλος. Γιώργο, φαγί, αρνί. Φτιάξτε το, μαγείρεψε το με ξύλα. Δεν ξέρω και εγώ με τι μαγείρεψε αυτά μαγείρεψε. Ωραία, μαγειρεύω. Α, ωραία. Το έχουμε και χώρος. Πάμε να δω τι γίνεται. Όχι. Θα πεθάνω. Με το που γίνει μπριζόλα, την παίρνω. Το άλλο το παίρνω εγώ. Περίμενε. Μην πας. Εδώ θέλει. Θα κρύβομαι στη γωνία. Πήρα και εγώ το άλλο. Γρήγορα και το περιμένω. Όχι ρε φίλε. Δεν έχεις κάτι να ξέρεις. Όχι και χιονί. Κατά. Σε εμάς δεν χιόνισε, παιδιά. Δυστυχώς. Αλλά μην το λέμε ακόμα γιατί... Ναι, ακόμα δεν είναι. Χιόνισε, πρέπει να τα... Α, έχει φύγει. Δεν έστωσε. Ακόμα δεν έχει χιονίσει. Κάπου. Ναι. Και εγώ περίεργο αυτό. Το χιόνι που βλέπω πάνω στο σπίτι μας. Έλα. Κάθε γωνία βλέπω. Ωραία. Όχι. Εντάξει. Ξαναλέγω. Όλα καλά. Πρέπει να εξερευνήσουμε, δεν γίνεται. Όχι. Κατάλαβες γιατί πήδηξα. Ναι. Και τώρα έχω 3 ζωές.
Πεινάω και δεν θα γεμίσουν ποτέ. Ναι. Πρέπει να βγούμε για φαγητό. Πεινάω. Ωραία. Έλα. Κάτι πάθαμε, γι' αυτό το μουγκώσαμε για λίγο. Πού είναι ο Creeper? Αν τον δω πέφτω κάτω κατευθείαν. Ωραία. Χριστέ μου. Έπεσα κάτω. Πόσο ζωή. Όλες. Σχεδόν. Και όλες. Όλες. Εγώ έχω πολύ λίγο. Ακούω ζόμπι. Εγώ τα τρώω. Κατά λάθος ήταν. Μπρο, δεν ξέρεις πόσο ζωή. 2,5. 2,5. Το ήξερα. Έχουμε βάλει με το χέρι μας. Δεν πειράζει. Πού είναι τόσο. Μπρο, το έχεις ξαναδεί. Πέσε. Γιατί? Είναι creeper. Κοίτα. Κοίτα την άλλη. Τι. Το μικρό είναι πάνω στο... Γεια σου. Α, είναι μικρό και νομίζω ότι έχει γίνει κάτι τρίπ. Ναι, λίγο τρίπλο. Φύγες, ζόμπι. Ω, καλά, το μικρό δεν είναι. Α, ωραία. Είναι κάτι πιο τρίπ τώρα. Τι? Δες. Ήταν στο άλλο ζόμπι και πήγε στο άλλο ζόμπι. Το μικρό. Α, έλα και εσύ μικρό. Μπρο, δεν φτάνει το μικρό. Δεν φτάνει το μικρό. Η μόνη λύση που έχω να κάνω είναι να το φέρω εδώ και να το βαρέσω. Μόνο. Με σκελέ. Πέσε μέσα. Γιώργο, σε με βάλει. Ο Πάνος δεν. Έχω μια μισή ζωή. Χρειάζομαστε φαγητό. Δεν έχω. Πρέπει να πάρω 9 σε κάνα 4 λεπτά. Ξέρετε, μπορεί να βγει και 30 λεπτό. Δεν ξέρω. Ναι. 20 λεπτό βασικά, 20 λεπτό, 23 λεπτό. Τέτοια βιντεάκια. Ωραία. Σε κανένα 3 λεπτό λογικά έχει προνιάσει. Πρέπει να περιμένουμε να περάσει η νύχτα που έχει όλα τα mobs και να βγούμε για φαΐ. Εγώ σκέφτηκα μια ιδέα. Δεν έχω ένα πλάνκ. Έλα εδώ. Ό,τι μπορούσα έκανα, δεν έχω άλλα. Αλλά το κλείσα. Όχι, να έχουμε λίγο φως. Νομίζω προνιάζει σιγά. Ναι. Προνιάζει, παιδιά, προνιάζει. Γίνεται πρωί. Ακόμα όμως ζόμπι. Νομίζω σε 1-2. 2 λεπτά περίπου. Παραλίγο να πεθάνω. Τώρα πρέπει να πεθάνουμε. Γιατί είναι πρωί. Να πεθάνουμε πρέπει. Άρα ακούω το ζόμπι, αλλά δεν το βλέπω. Εγώ είμαι εδώ και περίπου. Και πρωίνιωσε. Εγώ δεν πάω. Πήγαινε εσύ για φαγητό, Γιώργο. Χωρικός. Χωρικός. Πάμε να βρούμε ζόμπι, άμα είναι village. Αν όμως βρούμε village, δεν... Ράχνε. Ωραία. Πάμε να ψάξουμε village. Μόνο όμως για κρεβάτι. Δεν χρειάζομαι. Και για loot. Δεν θα μείνουμε εκεί. Και για φαγητό. Και Σίγουρα κάπου εδώ. Ωραία, εσύ με προστατεύεις, γιατί εγώ είμαι λίγο επικίνδυνος. Όχι ρε φιλέ, το Πού χιόνι. πήγες? Πού πήγες? Έρχομαι προς το σπίτι. Να, έλα, με βλέπεις. Εδώ. Πάνω.
Πάνω. Πάνω. Να Στο σου. δέντρο. Και μετά λες για μένα. Και εσύ είσαι λίγο, για να είμαστε μπάτσι. Μπάτσι. Τι είμαστε στην εκεί. Καλά, Γιώργο, είμαστε. Πρόβατος. Καλά, κάποια δεν γελάνε με τα κρύα μου αστεί. Δεν πειράζει. Φαγητό. Sorry που το έφαγα. Αλλά πεινούσα τι να κάνω. Είχα μια ζωή. Τώρα πάμε να βρούμε το village, δεν με νοιάζει. Ναι. Τίποτα. Μπορεί και να μην έχει village, και απλά να ήταν κολοφαρδία. Αν και δεν νομίζω. Κολοφαρδία. Γιατί 3 βρήκαμε. Εννοείς ατυχία. Τι έτυχε. Α, ναι. Πού είσαι, Γιώργο? Πέρασε από τη φυλαία. Αλλά κάπου ακούσα πρόβατο. Πού είσαι? Γιατί φεύγεις? Δεν φεύγω, εσύ φεύγεις. Φεύγεις από το... Πού Φεύγεις και είσαι, ψάχνεις να είσαι. πρόβατο. Πάνω στο δέντρο είναι. Α, έλα σε είδα. Είσαι από κάτω. Που μόλις έπεσα. Πού είσαι εσύ? Μια σπηλιά εδώ τεράστια. Είσαι. Το ξέρεις ότι στο μπλοκ δίπλα σου είχε σκόλ ή από κάτω? Ναι, το ξέρω. Ωραία, πού είσαι? Α, έλα, σε βρήκα. Πίσω σου. Ωραία. Μπρο, Είμαστε αυτό πολύ με το χιόνι είναι το πιο... Άμα παίζετε Minecraft, που μάλλον θα παίζετε, Κάπου εδώ έχει. να ξέρετε ότι άμα έχετε μπει μέσα στο μπλοκ στο χιόνι, μπρο, το πιο σπαστικό. Φούλο όμως. Φουλ. Εμείς το έχουμε πάθει και σε βίντεο, νομίζω. Πέθανες. Ωραία, επειδή δεν θα κάνουμε cheats, δεν είναι cheats, θα βάλω συντεταγμένες. Απλά για να με βρει. Είμαι στο 191 μείον. Από πίσω είμαι. Όχι. Αν από εκεί. Έχουμε πειράσει. Και τώρα απλά περιμένουμε. Τώρα πρέπει να περιμένουμε να... Το 100 πόσο είσαι? 200 κάπου εκεί. 100. Είμαστε 40, 30, κάτι. Έχω ακόμα δρόμο, πολύ. Το σπίτι στο πόσο είναι, ξέρεις? Έκανα 160 μείον. 17. Όλα ευθεία. Όχ, πέφτεις τώρα. Τι πέφτω? Αυτό θέλουμε να πάει. Όχι, από αριστερά λογικά. Από αριστερά. Όχι από εκεί, από εκεί είναι το δεξιά. Δεν ξέρεις τι είναι το αριστερά και το δεξιά. Τα μπερδεύω λίγο. Όχι. Από αριστερά όμως. Δεν μπορώ να πάω αριστερά. Σπάσε. Δεν το βλέπεις να σπάσει το δέντρο. Έλα. Κολοδέντρο. Να σου πάρει ό,τι. Ωραία. 224 μείον. Όμως το 58 μείον. Η λάβα. Άρα είσαι κάπου εκεί. Ναι. Γιατί τη βλέπουμε εμείς τη λάβα. Σωστά. Ναι. Από το σπίτι. Όχι. Πέφτεις. Μείον. Για πήγαινε το. Τρέχα το λίγο. Τώρα πήγαινε από αριστερά. Μπράβο. Όχι από εκεί. Από εκεί είναι η σπηλιά. Ναι, αλλά πέφτεις τώρα μείον. Περίμενε. Εμείς θέλουμε να ανεβείς. Θα πάω ευθεία και μετά όταν βρω χώρο θα στρίψω. Θα κάνω μια στροφή. Θα κάνω τη στροφάρα του Γιώργου. Να. Εδώ που δεν μπορούσα να ανεβώ. Ναι, νομίζω. Πάρε. Άστι. Ωραία, έλα. Τώρα θα βαρεθείτε λίγο, οπότε... Δεν ξέρω. Τι θα γίνει. Απλά μπορεί να βαρεθείτε. Αρκετά βασικά. Προχωρήστε το. Αυτό, γιατί αυτό το σημείο θα είναι το πιο βαρετό μέχρι να βρει.
Εντάξει, έπεσα κι εμείς σε τρύπα. Εντάξει, αύριο θα ξαναβρεθούμε με τον Γιώργο. Εντάξει, αύριο. Έλεκτρο, έλα, πάμε λίγο. Τι άλλο θέλεις να κάνω πια. Δεν έχεις κάνει για κάτι. Ό,τι μπορώ κάνω. Σταματώ. Σπάσε. Απ' την άλλη, από εκεί που πας. Τρέχω το. Από αριστερά. Μπράβο, όλα αριστερά πάρ' το τώρα. Ωραία, όλα αριστερά πάρ' το. Όλα αριστερά. Ναι, σωστά πας. Σωστά πας. Έφυγε που τέλος Γιάννη. Ναι, και το ένα κόλ που είχαμε βρει. Έλα! Τρέχα! Φύγε! Δεν μπορώ. Τρέχα! Τι, εσύ τον έχεις βάλει αυτόν τον ήχο. Στο πόσο πρέπει να φτάσω. Ωραία, Ωραία, τώρα τρέχα το. Από εκεί. Δεν. Δεξιά. Δεν ξέρω πώς το περάσει, αλλά πρέπει να περάσει. Είσαι πολύ κοντά. Είμαι στο Να είσαι. Κάτσε να ανέβω το... Α! Ναι. Βρήκαμε επιτέλους τον Έκτορα. Τα πράγματα σου δεν τα έχω. Οπότε έλα να συνεχίσουμε από εδώ. Να, όμως πρέπει να τα ξαναδώ. Και φαγητό δεν έχω. Πίνασα τόσο που τρέχω βασικά. Και εγώ έχω 3 μόνο. Εγώ έχω 5. Νομίζω, παιδιά, ρίπ αυτό το βίντεο. Ρίπ. Σας άμα κλείνω. πεθάνει ο Γιώργος θα του πάρει τα πράγματα. Εννοούσα. Ρίπ, κλείνουμε. Όχι. Ωραία, εντάξει, δεν Φυσικά δεν κλείνουμε. Να δούμε πώς θα πάει και όταν πεθάνουμε. Έλα Γιώργο, τουλάχιστον να πεθάνουμε μαζί, αν είναι να πεθάνουμε. Πού είσαι? Αλλά νομίζω τώρα το μόνο που θα μας κάνει, το μόνο που θα μας σώσει είναι ένα village. Ακριβώς. Σας παρακαλούμε, βοηθήστε μας στα comments, σπαμάρετε το Minecraft, αυτό που είπαμε. Ωραία, κάτσε. Νομίζω... Και βοηθήστε μας να βρούμε ένα village. Πώς να μας βοηθήσει? Άμα σπαμάρουμε στα σχόλια. Το πες. Δεν νομίζω ότι έχει Έκτορα. Νομίζω να ρίψω. Λογικά ρίπ θα βγει. Ρίπ. Μπορεί και όχι. Γιώργο, ξέρεις ένα πράγμα που μόνο αυτό μπορείς να μας σώσει? Τι? Να χωριστούμε. Τι? Εγώ πάω από τον πάγο. Ωραία, εγώ πάω από εδώ. Και όποιος βρει village τρέχει για να βρει τον άλλο. Δεν νομίζω ότι θα βρει. Κανένας. Εγώ νομίζω θα βρω γιατί εδώ έχει το ποτάμι. Ναι! Βρήκε! Βρήκα. Παιδιά, δεν το βλέπετε αυτή τη στιγμή. Αλλά βρήκε. Βρήκα village και τρέχω γρήγορα να πάω να φάω. Εγώ δεν μπορώ να τρέξω. Όσο τρέχω. Παιδιά, δεν βγήκε ρίπ το βίντεο. Πάω στο village και θα βγει. Από εκεί. Δεν ξέρω πότε θα βγει δεύτερο part. Μπορεί Λογικά. και να μην βγει, να το έχουμε τελειώσει. Λογικά, Να σου φύγε! λογικά το αργότερο να βγει Φαγητό. τον επόμενο μήνα. Ναι. Το αργότερο τον επόμενο Τρία μήνα. ψωμιά. Αυτό μaki. Φαγητό. Το αργότερο τον επόμενο μήνα. Να το βλέπετε κι εσείς. Τώρα. Real, τελείως. Δηλαδή ήμασταν τόσο... Δεν θα μείνουμε στο village φυσικά, εντάξει, δεν είμαστε. Ναι, για κρεβάτια ήρθαμε κι αυτά. Για κρεβάτια και για φαγητό. Θα πάρουμε αρκετά κρεβάτια. Και έχω λόγο. Βγήκε εσύ μόλις. Κάτσε να την πόρτα. Ωραία. Chest. Τι έχει? Χάρτες. Α, επίσης με τους χάρτες θα πάμε να ψάξουμε και κάνα θέσσερα.
Δεν μου έχεις αφήσει. Παίζει να είναι καλός. Ναι. Γενικά... Νομίζω θα τρυπάρετε. Κάτσε. Ας τον λίγο. Πού τον έχει. Πού είναι. Θα τρυπάρετε κι εσείς μόλις το δείτε αυτό, αλλά ναι. Πού είναι. Τώρα κοιμήσου. Έχω κρεβάτι. Θα κοιμηθώ έξω. Ωραία. Μπλε κρεβάτι. Τελειώνει. Κι όμως, παιδιά, δεν βγήκε ρίπ. Δεν ξέρω πώς. Κλείνουμε. Όχι. Αλλά δεν είμαστε μαζί να σας πούμε και δύο γεια. Περιμένετε να λουτάρουμε. Γιώργο, θα λουτάρουμε πρώτα. Ναι, δεν λουτάραμε όλο. Νομίζω δεν έχει κανένα γκόλεμ. Ψάξε λίγο. Μπορεί να μην τα λουτάρεις όλα. Πάρτα όλα ό,τι βρεις. Στο επόμενο part θα ψάξουμε και το village λίγο καλύτερα. Θα πάρω όλα τα κρεβάτια θα πάρω. Ψάχνουμε. Έλα να το πούμε σε ένα ωραίο κρεβάτι. Δεν είναι και τερά. Βασικά είναι... Εδώ Γιώργο πίσω σου. Έλα στο σπίτι. Πες να έχει και... Iron Golem δεν έχει. Οκ. Α, ναι, υπήρχε πολλά πρόβληματα. Ωραία, ελάτε. Θα έχουμε 3 κρεβάτια. Ελάτε μέσα στην εκκλησία μας. Ωραία, πού είσαι. Ωραία, έλα. Έλα εσύ. Καλά, ναι. Έχουμε κάνει 5 ώρες να κάνουμε το intro. Ναι. Έλα τώρα. Αυτό είναι το βίντεο. Ξεκινάμε δεύτερο part το αργότερο τον επόμενο μήνα. Και bye.